Έχουμε έρθει εδώ στην αεροφύτευση. Είναι μια πολύ ωραία προσπάθεια. Έχει καλή μέρα, πολύ κόσμο, παιδάκια. Και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να γίνει έτσι ο τόπος πιο πράσινος. Περάσει μια δημοσιογράφος. Εύχομαι αυτή η μέρα να είναι η απαρχή μιας τελεσίδικης απόφασης για την παράδοση του στρατοπέδου στους πολίτες. Ο χώρος αυτός ανήκει στους πολίτες για να χαρούν τη φύση, να περνάνε ευχάριστα τις ελεύθερες τους ώρες και να είναι πιο εύχριστο και χρήσιμο για κάθε πολίτη του πολεοδομικού συγκροτήματος. Να δηλώσουμε τι, να δηλώσουμε ότι σήμερα και ο στρατός είναι μαζί μας. Είναι σημαντικό αυτό και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή και πιστεύω ότι θα κερδίσουμε αυτό που παλεύουμε τόσα χρόνια. Το δικά μας βίντεο. Τα στρατόπεδα ήταν πράσινα και θα παραμείνουν πράσινα. Από το χακί στο πράσινο, τέλος. Δεν υπάρχει κανένας άλλος που να μπορεί να διεκδικεί εκτός από τους πολίτες, αυτούς τους χώρους. Και μία φάση. Αν θες έλα και στο χωριό. Όχι. Δεν θέλει να ρίξουμε λίγο χώμα μέσα. Όλο το κατσέλ σου πέτει. Έχω και μισή και κάποιος γελάει από πίσω. Βασικά πάλι πέτρες εκεί. Όλο το κατσέλ σου πέτει.